του για τον Παπαδόπουλο. Αυτός θέλει να αλλάξει με τον Ρεβιθόπουλο. Πολύ έξυπνα ανεβαίνει ο Ρεβιθόπουλος. Θέλει να βρει το χώρο να κάνει την τρίπλα για να σεντράρει. Θα βρει τον Βασίλη Παπαδόπουλο, έξυπνα το γύρισμα και το 1-0. Γκολ για τον Ηρακλή με τον μόνιμο σκόρερ, τον Χρήστο Ρόβα. Πτηνόπουλος παίζει και πάλι με τον Κυριακίδη. Πτηνόπουλος. Παναγιωτούδης έξω από τη μεγάλη περιοχή, κάνει την τρίπλα. Παπαδόπουλος. Αθανασίος σε κλειστό χώρο θα κάνει το σούτ, χτυπάει η μπάλα στην πλάτη του Ρόβα. Κάνει το σούτ, η μπάλα θα αποκρούσει με τα πόδια ο Αργυρόπουλος. Δεύτερο σούτ, μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή. Πιέζει ο Ηρακλής για ένα δεύτερο τέρμα, πλασαριστά. Η εκτέλεση, γίνεται το γέμισμα από τον Παναγιωτούδη. Ο Καστριτσέας θέλει να μπει στη φάση, έρχεται ο Ρόβας, θα κοπεί. Συνεχίζεται όμως το παιχνίδι. Αθανασίου, νέα σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Εκεί όπου θέλει να μπει στη φάση θα κάνει το σούτ ο Ρόβας και 2-0. Γκολ για τον Ηρακλή και πάλι με το Χρήστο Ρόβα. Με κρύο, με ζέστη, με χιόνι, με βροχή. Στηρίζει και βλέπει να γίνεται μια υγιής προσπάθεια στην ομάδα ποδοσφαίρου. Ο Πτηνόπουλος και πάλι μπαίνει μέσα στην μεγάλη περιοχή, θα κάνει το γύρισμα. Δεν μπορεί ο Ρόβας να μπει στην Ρόβας. Αθανασίου. Έχει χώρο να σουτάρει, θέλει να κρεμάσει τον Αργυρόπουλο, δεν θα τα καταφέρει όμως. Της μπάλας, η κόντρα πάνω στον Κοστούλα, ευνοεί τον καπετάνο, κάνει το σουτ, μεγάλη καλή εκτέλεση, πάει να μπει στη φάση ο Κοστούλας, αποκρούει με τα χέρια ο Αργυρόπουλος, ο Ρόβας και Αθανασίου. Και πάλι ο Ηρακλής με τον Πτηνόπουλο, μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή, εκτός και αν αντικατασταθεί. Εκτελεί ο Αθανασίου για το κεφάλι του Κοστούλα. Ο Ρόβας όμως θα χάσει. Κάνει κίνηση Ρόβας, κάνει κίνηση και ο Μεντή στο δεύτερο. Για να δούμε αν θα γυρίσει την μπάλα. Ο Ρόβας τη γυρίζει, αλλά εκεί δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής του Ηρακλή. Βαθιά μπαλιά στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μεντή την κεφαλιά και έχουμε φάουλ να πρεσάρει ο Κοστούλας. Βρίσκει τον Αθανασίου, κάνει κίνηση και ο Ρόβας, θα του δώσει ο Αθανασίου, δεν υπάρχει offside, θέλει να τελειώσει ο Ρόβας, το σουτ και γκολ. Γκολ για τον Ηρακλή, 3-0 για τον Ηρακλή. Μούδιος. Αλλάζει παιχνίδι για τον Ρεβιθόπουλο, έξυπνη αλλαγή, το κοντρόλ από τον Ρεβιθόπουλο, έχει ταχύτητα, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, κάνει το γύρισμα, Παπαδόπουλος, μπλοκάρει, κερδίζει ο Μεντή. Κρατάει την μπάλα ο Μεντή, Παναγιωτούδης και Ανδρεάκος και Παπαδόπουλος βγαίνουν πολύ γρήγορα. Το σούτ του Ανδρεάκου, η μπάλα out. Κερδίζει ο Παπαδόπουλος για τον Παναγιωτούδη. Έχει χώρο να σουτάρει ο Παναγιωτούδης, τώρα θα κάνει το σούτ. Θα πέσει. Εδώ στο Καφταντζόγλιο ο Ηρακλής προηγείται 3-0 με τα τέρματα του Χρήστου Ρόβα. Για να δούμε τον Παπαδόπουλο, γκολ. Γκολ για τον Ηρακλή, 4-0.